θα κλείδωσε, πώς γελάσει. Ακούς την τρίτη, Πρώτος γύρος. Fight! Πάμε Νικό, καλό, έτσι. Πολύ. Stop, stop! Έξυπνα Νικό, έξυπνα. Fight! Πάμε. Μπράβο. Προσμήνησης, αυτά που είπαμε κάνεις. Πάμε, ετοιμάσαι το, ουι. Τώρα. Αυτά, ουι. Μπράβο, μπράβο. Fight! Μάδευε τον ανοιχτό το στόμα, Νικό, μάδευε. Ουι, γόνατο, ψηλά το γόνατο, ψηλά το γόνατο, Νικόλα. Χαλάρωσε και όχι. Νικό. Βλέπει και τους αγώνες, καλά, όπως πρέπει. Δεν πρέπει να βρεις το κλίτς. Πάει! Δώσ' το! Ουι! Εσύ! Πάμε, εσύ Νικό! Εσύ! Ουι! Ναι! Κλείνε τον Νικόλα, κλείνε τον! Πάει δεξιά όπως δεξιά! Αυτό να φτιάχνεις! Ουι! Ναι! Ναι! Μπράβο! Τελειώνει με αγώνα! Παρέλειψη! Τελειώνει με αγώνα, Νικό! Είναι ανοιχτός! Μπράβο! Έτσι και πάνω! Τελειώνει με αγώνα να πλησιάσει σήμερα! Σμάλιψε αγώνα, ψύχρεμα! Πάμε, παράλληλο! Ουι! Αυτό το πίσω πόδι, εκεί έχει περάσει! Πάμε, έτσι, μπράβο! Έτσι, μπράβο! Δικός σου γύρος, Νικό! Μπράβο, έτσι! Ξανά! Πάρε μέτρημα! Μπράβο! Ωραία, μπράβο! Μπράβο, Νικόλα! Αυτό είναι! Έξυπνα, Νικό! Έξυπνα, όπως πρέπει! Πάμε! Σούπερ! Πώς κάνεις? Μπροστά εσύ! Γιάννης Βαλικούτης εναντίον Άσου Αργυρόπουλου. Πολύ δυνατός αγώνας. Όχι έξω! Fight! Νικό, ψύχρεμα και σημαδεύουμε. Με προσποιείς, μην παίρνεις ξέρα, προσποιείς, μέσα έξω και παίρνεις. Πας και αλλού και της άλλο, συνέχεια. Κάνε προσποιείς κι άλλο, ναι. Έτσι, μπράβο, πάμε. Ακόμα εσύ. Μπράβο, έτσι. Δώστε εγώ να δω, κάω. Στοπ. Μπράβο, πολύ καλά, πάμε. Είναι λευκή. Πάει. Πάμε. Έλα αυτά που έχουμε δουλέψει, πάμε. Πάμε. Εσύ πάλι. Έλα Νικόλα, πάμε. Πάμε, ρίψη. Πλάι το γονατό, γονατάκι. Μπράβο. Δώσε και εκεί. Μπράβο, έτσι, μπράβο. Εκεί. Χαλάρωσε τώρα, κόλλα κοντά. Στοπ. Μπράβο Νικόλα, ωραίος. Πολύ καλά, μπράβο. Τι πιστεύεις? Άσπρη γωνία. Βάλε πέντε, πέντε πλέον. Απλά χαμήλωσέ το, δεν ρίξω. Πίεσε Νικό, πίεσε τώρα. Πίεσε, τέλειωσε το Νικόλα. Πίεσε, τέλειωσε το Νικό. Έλα. Μπράβο. Σημάδεψε ένα ακόμα ωραίο. Σοτάτ. Πάμε. Μέτρημα. Λευκή. Πίεσε τώρα, πίεσε ξανά. Σκασμένος είναι, πίεσε. Εντάξει. Πάμε, Νικόλα. Πάει, Νικό. Νικό σου είναι.
γύρος. Fight! Πάμε τώρα. Τώρα ανέβασε, Νικό, τώρα ανέβασε. Ουί, ναι. Κάτω τα χέρια εκεί, Νικόλα, κάτω τα χέρια εκεί. Μπράβο, μπράβο. Κοντά, περνά κοντά, έτσι. Έτσι, ναι. Ουί, τίποτα. Αποστάσεις, αποστάσεις σωστά. Τελένε πόδι, ουί. Πάμε. Τώρα Νικό, πάμε. Μπράβο. Μην φύγει από εκεί, κλείνε τον. Μέσα έξω, προσποίηση. Ψηλά μετά. Έτσι. Έλα, τίποτα. Εσύ είσαι. Ουί, μπράβο. Πάμε, κοντά, αγώνα. Κρεμάς πάνω να τον κουράσεις. Ωραίος, μπράβο. Είσαι πολύ μπροστά, Νίκο. Νίκο, είσαι πολύ μπροστά. Άμα το πιέσεις, τελείωσε. Νίκο, σκασμένος μου. Πίεσε. Fight! Τώρα, πίεσε το τώρα. Ναι, ξανά όμως. Ξανά και μετά ψηλά, ξέρεις εσύ πώς. Ναι, τίποτα. Πάρε ρίψη. Σκούπισε. Μπράβο. Έλα, Νίκο, πάμε. Τώρα. Μην το αφήνεις, πλησίασε εκεί σου λέω. Μπράβο, ξανά. Δώσ' το πάνω από πάνω. Έτσι, άλλη μία. Άλλο ένα είναι. Δώσ' το. Μπράβο, έλα. Μπράβο. Τώρα κλώτσα. Fight! Πάμε. Νίκο, πάρτο. Πάνε μέτρημα, Νίκο. Πάμε, έλα, πλησίασε. Νικός είναι, Νίκο. Έτοιμος είναι, πλησίασε, έτσι. Γόνατα εκεί, καηνά. Εκεί. Αυτά είναι σημεία. Γόνατα, δώσ' του γόνατα. Έτσι, ωραία. Στο κουμ. Πάμε. Μπόξαρε τώρα. Μπόξαρε, μπράβο. Ωραία. Χαλάρωσε. Μπράβο, ρε Νικό. Μπράβο. Την απονομή θα κάνει ο Γιάννης ο Μαλικούτης. Μπράβο. Νικητής με ομόφωνη απόφαση, κόκκινη γωνία.